δρόμος μας οδηγεί προς έναν τόπο ήσυχο. Έναν τόπο όπου η καθημερινότητα κυλά με άλλους ρυθμούς. Λίγο έξω από τη Θεσσαλονίκη ξεπροβάλλει το χωριό Μικρή Βόλβη. Ένα μικρό σημείο στον χάρτη, που όμως ακουμπά σε κάτι μεγάλο, τη δεύτερη μεγαλύτερη λίμνη της Ελλάδας. Περνώντας μέσα από το χωριό, σε τυλίγει μία αίσθηση γαλήνης. Σπίτια χαμηλά, δρόμοι ήσυχοι. Όλα εδώ είναι πιο όμορφα. Ο χρόνος κυλά σαν το νερό της λίμνης, αργά και καθαρά. Και εκεί που τελειώνει ο δρόμος αρχίζει η λίμνη. Κατεβαίνουμε μαζί, βήμα-βήμα, μέχρι την όχθη. Ο ήχος αλλάζει, ησυχία, πουλιά, σαν να σου μιλάει η φύση με τρόπο που έχεις ξεχάσει να ακούς. Η βόλτα πλάι στη λίμνη σε γεμίζει ανάσες και εικόνες. Το βλέμμα ταξιδεύει σε όμορφα τοπία, ενώ τα πουλιά πλησιάζουν τόσο που μπορείς να τα παρατηρήσεις από κοντά. Εδώ όλα μοιάζουν πιο γαλήνια, πιο όμορφα. Η Βόλβη δεν είναι απλώς νερό. Είναι ένας υγροβιότοπος γεμάτος ζωή. Αργυροπελεκάνοι με τα εντυπωσιακά φτερά τους, τσικνιάδες που γλιστρούν πάνω από τα καλάμια και κορμοράνοι που στεγνώνουν τα φτερά τους στον ήλιο. Όλοι τους βρίσκουν καταφύγιο εδώ. Από ψηλά η λίμνη ξεδιπλώνεται μέχρι εκεί που φτάνει το μάτι, σαν ένας απέραντος καθρέφτης ηρεμίας. Ο ουρανός, το νερό, η σιωπή και η κίνηση γίνονται ένα και μέσα σε αυτή την αρμονία όλα παγώνουν για λίγο και εσύ απλώς στέκεσαι και κοιτάς. Κάπου εδώ ολοκληρώνεται η σημερινή μας περιπλάνηση. Το παγκάκι με θέα σας αποχαιρετά, αφήνοντάς σας με μερικές ακόμη όμορφες στιγμές από τη λίμνη, εικόνες που ελπίζουμε να σας ταξίδεψαν. Μέχρι το επόμενο ραντεβού μας να βρίσκετε πάντα χρόνο για λίγη θέα και πολλή ομορφιά.